Φίλες και φίλοι, γεια σας, καλώς ήλθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα δούμε μαζί πώς μπορούμε με μία και μόνο δόση κέικ να φτιάξουμε αυτή εδώ την υπέροχη κερασόπιτα που είναι και της εποχής και ένα πεντανόστιμο κέικ τριπλής σοκολάτας. Ένα κέικ σοκολάτας με τσιπ σοκολάτας και επικάλυψη σοκολάτας. Ο κύριος σκοπός του σημερινού βίντεο είναι να σας παρουσιάσω την κερασόπιτα. Αλλά πάντοτε όταν τη φτιάχνω, επειδή η κερασόπιτα χρειάζεται τη μισή δόση κέικ, πάντα φτιάχνω και ένα δεύτερο, κάποιες φορές κέικ λεμονιού, σήμερα κέικ σοκολάτας για τα παιδιά. Πάμε λοιπόν να παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για την εκτέλεση της συνταγής μας. Ξεκινάμε λοιπόν με 500 γραμμάρια κεράσια, τα οποία έχουμε πλύνει και με το ειδικό εργαλείο θα αφαιρέσουμε τα κουκούτσια. Αν δεν έχετε το ειδικό εργαλείο, μπορείτε αυτή τη διαδικασία να την κάνετε και με ένα καλαμάκι για σουβλάκια ή με ένα καθαρό τσιμπιδάκι για τα μαλλιά, το οποίο φυσικά δεν έχετε νωρίτερα χρησιμοποιήσει. Εδώ λοιπόν βλέπετε τη διαδικασία. Θα συνεχίσουμε λοιπόν κατά τον τρόπο αυτό μέχρι να καθαρίσουμε μισό κιλό κεράσια, να απομακρύνουμε δηλαδή τον πυρήνα του κουκούτσι. Εδώ λοιπόν έχουμε τα κεράσια μας απείρινα πλέον καθαρισμένα. Σε ό,τι αφορά στο κέικ, μπορείτε να ακολουθήσετε τη συνταγή που θα σας δώσω, που είναι η τυπική συνταγή κέικ, ή να φτιάξετε μια δική σας συνταγή. Εγώ λοιπόν θα ξεκινήσω με 250 γραμμάρια βούτυρο, το οποίο θα το βάλω στα μικροκύματα για 8 δευτερόλεπτα να μαλακώσει. Σε ένα μεγάλο δοχείο λοιπόν θα αδειάσουμε το βούτυρο, 250 γραμμάρια, μαλακό όπως βλέπετε. Προσθέτουμε 420 γραμμάρια ζάχαρη κρυσταλλική και ανακατεύουμε. Το κέικ αυτό μπορείτε να το κάνετε και στο μίξερ και στην κουζινομηχανή ή ακόμα και χωρίς σύρμα, δουλεύοντας με τα χέρια. Θα προσθέσουμε 4 μεγάλα αυγά, τρία καψάκια βανιλίνης, 125 γραμμάρια γάλα και 125 γραμμάρια φρεσκοστημένο χυμό πορτοκαλιού. Προαιρετικά 30 με 40 γραμμάρια κονιάκ. Και τέλος 500 γραμμάρια αλεύρι φαρίνα που φουσκώνει μόνη της. Η δοσολογία που σας ανέφερα είναι για ταψί 36-38. Εγώ όμως τη ζύμη θα τη χωρίσω στα δύο και θα φτιάξω δύο διαφορετικά κέικ. Το ένα θα είναι κερασόπιτα
και το άλλο θα είναι κέικ σοκολάτας, γιατί έχουμε και μικρά παιδιά που, όπως καταλαβαίνετε, λατρεύουν τη σοκολάτα και όχι την κερασόπιτα. Εσείς μπορείτε να κάνετε ακριβώς το ίδιο ή μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ένα ταψί των 36-38 εκατοστών. Θα αδειάσω λοιπόν τη μισή ποσότητα στο ταψάκι των 24 εκατοστών. Όπου εδώ θα στρώσω την κερασόπιτα μου. Ανακοινούμε λίγο το ταψί. Δεν θέλουμε να μας γίνει αρκετά παχύ το κέικ. Γι' αυτό σας είπα ότι αν κάνετε όλη τη δόση σε ένα ταψί, χρησιμοποιήστε 36-38. Ή αλλιώς θα το σπάσετε σε 24-24. Αυτό λοιπόν το οποίο θα κάνω τώρα είναι να βάλω τα κεράσια από πάνω και καθώς το κέικ θα ψηθεί και θα φουσκώσει, η ζύμη θα ανέβει και θα υπερκαλύψει τα κεράσια. Τα απλώνουμε λοιπόν κατά το δυνατόν ομοιόμορφα. Και όπως βλέπετε εδώ, η κερασόπιτά μας είναι έτοιμη για το φούρνο. Εγώ θα φτιάξω και το δεύτερο κέικ και θα σας εξηγήσω το πώς και θα τα βάλω και τα δύο να ψηθούν μαζί. Εδώ λοιπόν έχουμε την υπόλοιπη μισή ζύμη, στην οποία θα προσθέσουμε 30 γραμμάρια κακάο και 1-2 σταγόνες γάλα. Και θα ανακατέψουμε να ενσωματωθεί το κακάο. Και θα προσθέσουμε σταγόνες σοκολάτας περίπου στα 125 γραμμάρια. Έτοιμο λοιπόν και το δεύτερο κέικ. Θα το αδειάσουμε σε μια φόρμα την οποία έχουμε λαδώσει με λίγο ηλιέλαιο και έχουμε αλευρώσει. Ακριβώς το ίδιο κάναμε και στο ταψί νωρίτερα. Θα απλώσουμε ομοιόμορφα και θα ψήσουμε το κέικ μας σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς, κλασικός φούρνος, αντίσταση πάνω κάτω, για περίπου 50-55 λεπτά. Εδώ έχουμε το κέικ σοκολάτας, μόλις βγήκε από το φούρνο. Όπως είναι καυτό, θα το βάλουμε σε μία πιατέλα και προαιρετικά θα βάλουμε από πάνω κάποιο άλυμα, δηλαδή τύπου μερέντα, νουτέλα, μπουένο, όπως θα βάλω εγώ, ανάλογα τι σας αρέσει. Αν δεν σας αρέσει κάτι από όλα αυτά, το αφήνετε σκέτο ή θα το πασπαλίσετε με λίγη ζάχαρη άχνη. Το θέμα λοιπόν είναι ότι θα βάλουμε πάνω τη νουτέλα τώρα που είναι καυτό, οπότε θα λιώσει, θα ενσωματωθεί στο κέικ και θα γίνει ένα υπέροχο γλάσο που όλοι θα σας ρωτάνε πώς φτιάξατε αυτό το γλάσο. Κανείς δεν θα μπορεί να πιστέψει ότι είναι ένα απλό άλυμα. Πολύ απλή διαδικασία, με ένα απλό κουτάλι, δεν χρειάζεται κάτι το ιδιαίτερο. Βλέπετε πως λιώνει το άλυμα. Πιστέψτε με ότι τα παιδιά ανεξαρτήτου ηλικίας, και τα μικρά και τα μεγάλα, θα λατρέψουν αυτό το κέικ που είναι όλο σοκολάτα μέσα έξω και από πάνω φυσικά. Και το κέικ σοκολάτας είναι έτοιμο. Θα το αφήσουμε να έρθει σε θερμοκρασία δωματίου και στη συνέχεια θα το κόψουμε.
Και εμείς θα συνεχίσουμε με την κερασόπιτα, την οποία θα βάλουμε σε ένα δίσκο για κέικ, για τούρτες. Θα την αφήσουμε να κρυώσει εντελώς και στη συνέχεια προαιρετικά μπορούμε να απασπαλίσουμε με λίγη ζάχαρη-άχνη. Θα τα πούμε λοιπόν σε λίγο, που και τα δύο κέικ θα έχουν έρθει σε θερμοκρασία δωματίου. Η κερασόπιτά μας έχει έρθει σε θερμοκρασία δωματίου, οπότε ήρθε η ώρα να κόψουμε ένα ωραίο κομμάτι. Εδώ είμαστε λοιπόν. Όπως βλέπετε, η ζύμη έχει επικαλύψει τα κεράσια, είναι πλέον στο εσωτερικό και είναι ένα πραγματικά λαχταριστό και υγιεινό κέικ. Και πάμε τώρα να κόψουμε και το κέικ σοκολάτας. Θα βγάλουμε λοιπόν δύο κομμάτια, τα οποία θα σερβίρουμε στο πιάτο μας. Εδώ είμαστε λοιπόν, κέικ σοκολάτας με chips σοκολάτας στο εσωτερικό και επικάλυψη σοκολάτας, άλυμα μπουένο για την ακρίβεια. Ένα κέικ το οποίο θα λατρέψουν τα παιδιά οποιασδήποτε ηλικίας. Έτσι λοιπόν, με μία δόση βγάλαμε δύο υπέροχα κέικ για το καφέ σας, για το τσάι σας, για το πρωινό σας, για το κολασιό, το δικό σας και των παιδιών. Αυτή ήταν λοιπόν η σημερινή μας συνταγή. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια, να είστε όλοι καλά.